Λοιπόν, φίλες μου, εμμηνόπαυση. Τι είναι η εμμηνόπαυση? Είναι η δεύτερη εφηβεία μιας γυναίκας. Το σώμα μας αλλάζει, το δέρμα μας αλλάζει, οι ορμόνες μας αλλάζουν. Στη γυναίκα η αισθητικός της είναι το α και το ω, ούτως ώστε να τη βοηθήσει για στην ποιότητα του δέρματος της, πώς να βελτιώσει την υδάτωση του δέρματος της, την υγεία του δέρματος της, τη σωστή φροντίδα του προσώπου της, να γεράσει όμορφα, είναι η θεωρία μου, και το πώς να βελτιώσει το σώμα της. Πολύ σημαντικό προσωπικά για μένα το σώμα μου, γιατί είναι κάτι το οποίο φροντίζω. Άρα να ξέρετε ότι φροντίζετε θα σας ανταμείψει. Γι' αυτό οι ειδικές θεραπείες που έχουμε βάλει για την εμμηνόπαυση ή για τα δυνατίσματα δεν είναι μόνο για το 15 Αύγουστο, αλλά είναι για ολόχρονα. Γι' αυτό όσες δεν προλάβετε να κάνετε τις θεραπείες σας, καλέστε μας στο 22 37 17 57 και είμαστε στη διάθεσή σας.